Αλεξιόπουλος, η προκλητική στάση του οποίου ανάγκασε τον προεδρεύοντα Γιάννη Δραγασάκη να διατάξει την αποβολή του από την αίθουσα. Κάτι που γίνεται πρώτη φορά στα μεταπολεμικά κοινοβουλευτικά ήθη. Ακολούθησε πολιτική σύραξη και εκτοξεύτηκαν απαξιωτικοί χαρακτηρισμοί καφενιακού τύπου. Τα αίματα άναψαν όταν ακούστηκε το σύνθημα «Χάιλ Χίτλερ». Χρυσή Αυγή και ΣΥΡΙΖΑ επιδόθηκαν σε πόλεμο δηλώσεων για το ποιος το φώναξε. Παρακαλώ τον κύριο Φούρεχο να έρθει στην αίθουσα του Σώματος. Στην αίθουσα της Βουλής. Παρακαλώ τον κύριο Φούρεχο να έρθει στην αίθουσα της Βουλής. Χειροκροτήστε γίδια. Τρομοκράτες σας είπαστε. Άντε ρε εξεφυλισμένοι. Πρωτοφανείς σκηνές με πρωταγωνιστές για ακόμη μια φορά τους βουλευτές της Χρυσής Αυγής στη Βουλή. Αυτή τη φορά ήταν η συμπεριφορά του Παναγιώτη Ηλιόπουλου που άναψε τη φωτιά. Οι χαρακτηρισμοί του εναντίον του Αλέξη Τσίπρα προκάλεσαν την αντίδραση του Προεδρεύοντα Γιάννη Δραγασάκη που ενεργοποίησε για πρώτη φορά στη μεταπολεμική ιστορία της χώρας τον κανονισμό που προβλέπει αποβολή βουλευτή από την αίθουσα της Ολομέλειας. Για κάποια πράγματα που ακούστηκαν σε μια ερώτηση σούπα που προετοιμάζει το Μίστερ Αλέξη για πρωθυπουργό. Ο οποίος, Μίστερ Αλέξης, κοιμάται τον ύπνο του δικαίου και περιμένει να ξυπνήσει πρωθυπουργός. Κύριε Βουλευτά. Κύριε Υπουργέ, τι θέλετε, κύριε Πρόεδρε, τι θέλετε. Να με ακούσετε. Όχι, δεν θέλω να με ακούσετε. Θέλω να ακούσετε εσείς την απάντησή μου. Όχι, κύριε Βουλευτά, θα γιατί με ακούσετε. Να σας ακούσω, θα με ακούσετε. Η συζήτηση διεξάγεται σε ένα χώρο ναι. Που η λειτουργία της διέπεται από κανονισμό. Ναι. Αυτά που λέτε είναι υβριστικά. Ο βουλευτής της μπορούσε να συμμορφωθεί με αποτέλεσμα ο Προεδρεύων να καλέσει τον επικεφαλής της Φρουράς της Βουλής για την απομάκρυνσή του. Η απόφαση της αποβόλης όμως έβγαλε εκτός αυτού τον βουλευτή που ξεπέρασε κάθε όριο με γηπεδικές εκφράσεις κατά των άλλων βουλευτών. Αυτά που θέλετε να εφαρμόσετε στην κοινωνία με αυτά τα νομοσχέδια δεν θα τα εφαρμόσετε. Παρακαλώ τον κύριο Φρούραχο να έρθει στην αίθουσα του Σώματος. Στην αίθουσα της Βουλής. Παρακαλώ τον κύριο Φρούραχο να έρθει στην αίθουσα της Βουλής. Χειροκροτήστε γίδια. Χειροκροτήστε γίδια. Παρακαλώ τον κύριο Ιόπουλο είτε να αναπτύξει. Είτε, είτε να αναπτύξει την ερώτησή του, είτε θα του αφαιρέσω το λόγο. Άντε ρε εξαντλησμένοι, άντε που μιλάτε. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, αν μου αφαιρέσετε το λόγο... Τρομοκράτες σας είπαστε. Άντε ρε εξαντλησμένοι. Τελικώς η επέμβαση των αστυνομικών δεν χρειάστηκε αφού οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής αποφάσισαν να βγουν ομαδικά από την αίθουσα. Κύριε Παπά, είναι μια καλή πρόταση. Φύγετε για να μην σας διώξουμε με άλλο τρόπο, αφού δεν σέβεστε τον κανονισμό. Κάπου εδώ όμως ξεκίνησε νέο επεισόδιο, καθώς κατά την αποχώρηση των βουλευτών της Χρυσής Αυγής ακούστηκε τρεις φορές η φράση «Χάιλ Χίτλερ». Ο ναζιστικός χαιρετισμός εν μέσω φωνών σχεδόν από όλους τους παριστάμενους βουλευτές αποδόθηκε από κάποιους βουλευτές της Χρυσής Αυγής που έσπευσε αμέσως να μηνθεί δια της επιθέσεως στο ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα, τόσο ο εκπρόσωπος του κόμματος όσο και η Χρυσή Αυγή με ανακοίνωσή της ονομάτιζαν τον Σταύρο Κοντονή ως τον βουλευτή που είχε χρησιμοποιήσει τον ναζιστικό χαιρετισμό, κάτι το οποίο διέψευσε άμεσα ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Το Χάιλ Χίτλερ υπόθηκε από την πλευρά, ηρωνικά υπόθηκε από την πλευρά των ΣΥΡΙΖΑΙΟΝ βουλευτών, των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ. Στο κόμμα, το κόμμα στο οποίο ανήκει και ο κύριος Δραγασάκης. Η προσπάθεια της Χρυσής Αυγής να με στοχοποιήσει και να ισχυριστεί ότι αυτό ακούστηκε αποκλειστικά από μένα ως ειρωνικό σχόλιο στις όσες ασχήμιες ελάμβαναν χώρα εκείνη τη στιγμή στην αίθουσα του Κοινοβουλίου είναι ψευδές και άθλιο. Αν και από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ υποστηρίχθηκε ότι πρώτα ακούστηκε ο ναζιστικός χαιρετισμός από την πλευρά των βουλευτών της Χρυσής Αυγής, τα επίσημα πρακτικά τον αποδίδουν στο βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, Γιώργο Πάντζα. Η Χρυσή Αυγή έσπευσε αμέσως να εκμεταλλευτεί τη δημοσίευση με νέα ανακοίνωση, η οποία μάλιστα συνοδευόταν και από αφίσα ταινία, στην οποία πρωταγωνιστούσε ο Γιώργος Πάντζας με τον τίτλο «Οι τρεις ψεύτες». Δημοσιοποιήθηκαν προλίγου τα πρακτικά της Βουλής, σύμφωνα με τα οποία ο ηθοποιός και Σιριζέος βουλευτής Πάντζας φώναξε το «Χάιλ Χίτλερ». Ας ζητήσουν συγγνώμη τώρα οι συκοφάντες και οι απατεώνες που από το πρωί υβρίζουν και προσβάλλουν τη Χρυσή Αυγή. Η συμπεριφορά όμως των βουλευτών της Χρυσής Αυγής προκάλεσε την αντίδραση όλων των κομμάτων. Είναι αποκρουστική και απολύτως καταδικαστέα η προσπάθεια των βουλευτών της Χρυσής Αυγής να μετατρέψουν σε καταγόγιο το Ελληνικό Κοινοβούλιο, χρησιμοποιώντας ακραία προσβλητικές, υβριστικές και αγοραίες εκφράσεις. Θα πρέπει να αντιληφθούν επιτέλους όσοι δεν το κατανοούν ή αρνούνται επιμόνως να το συνειδητοποιήσουν ότι η Βουλή έχει κανόνες στους οποίους θα πρέπει να σέβονται όλοι, χωρίς εξαιρέσεις. Ελπίζω ότι όλοι κατάλαβαν την ανάγκη συνεργασίας των δυνάμεων του συνταγματικού τόξου με πρώτο βήμα την ψήφιση του νομοσχεδίου κατά της βίας και του ρατσισμού με βάση την πρόταση του ΠΑΣΟΚ. Για πολλωστή φορά η Χρυσή Αυγή έδειξε το αληθινό της πρόσωπο.
Στα διαλύματά της από τις δολοφονικές επιθέσεις κατά ανυπεράσπιστων μεταναστών από παράνομες δράσεις, επιδιώκει να εκφυλήσει και τους θεσμούς. Και τα κόμματα της αντιπολίτευσης καταδίκασαν τη συμπεριφορά των βουλευτών της Χρυσής Αυγής. Είμαστε υπέρ της εφαρμογής του κανονισμού, όπως έγινε και στη συγκεκριμένη περίπτωση με τους βουλευτές της Χρυσής Αυγής. Άλλη μια προκλητική συμπεριφορά βουλευτών της Χρυσής Αυγής. Και αυτή η πρόκληση επιβεβαιώνει τον ναζιστικό, φασιστικό χαρακτήρα της Χρυσής Αυγής, όπως τον προσδιορίζει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Η χειρότερη βουλή των τελευταίων δεκαετιών γιορτάζει ένα χρόνο ανυπαρξίας και ανούσιων αντιπαραθέσεων μεταξύ μουγκών κομμάτων με τα σημερινά θλιβερά επεισόδια που δείχνουν την κατάδια της. Είχαμε προειδοποιήσει εγκαίρως, αλλά δυστυχώς ό,τι ψηφίζεις έχεις.